Ωραία. Κόβε. Ένα για το Χριστό. Αληθώς ο Κύριος. Μπράβο. Ένα για την Παναγία. Μήπως το Χριστό και την Παναγία να τους βάζουμε στο ίδιο κομμάτι? Καλά, δεν μια γνώμη είπα. Κόβε. Για τον Άγιο Βασίλη. Πλάκα μου κάνεις. Για τον Άγιο Βασίλη, παιδάκι μου, δεν θα κόψουμε. Γιορτάζει κιόλας σήμερα. Κόβε, κόβε. Μάλιστα. Ωραία. Για το φτωχό. Μπράβο. Έλα. Ένα για το σπίτι μας. Ωραία. Ένα για το σπίτι της Θεοπούλας. Για το σπίτι της Θεοπούλας θα κόψει η Θεοπούλα σπίτι της. Τώρα κόβουμε για το σπίτι που είμαστε εμείς εδώ. Θες να κατέβουμε κάτω να κόψουμε το κομμάτι και να ξανάρθουμε? Κόβε, κόβε, κόβε. Έλα, έλα. Μπράβο. Ωραία. Ένα τώρα για το σπίτι της Αμαλίτσας μας. Για το σανσέρ να κόψω? Όχι, όχι. Α, τώρα θα κόψεις και για τα χωράφια του παππού του Σπύρου στο Διδημότυχο. Τι με κοιτάς? Αν δεν είχαμε τα νίκια από τα χωράφια του παππού θα σου έλεγα τώρα τι θα κόβαμε. Να κόψεις και ένα για τον Πολυχρόνη. Ποιος είναι αυτός? Ο άντρας της. Άντρας μου, στα χωρίσματα είμαστε. Ποια χωρίσματα μωρέ, πέθανε. Αλήθεια? Α, είπα κι εγώ. Πήγε 2,5 ώρα, δεν θα έπαιρνε ένα τηλέφωνο. Όταν λέω εγώ η Θεοπούλα ότι δεν είναι καλά, αλλά πώς να είναι που βγαίνετε έξω νύχτα μέρα? Εντάξει, Πρεσπύρο μου, δεν πειράζει. Τέτοιες μέρες όπως ο κόσμος βγαίνει έξω. Γλεντάει, πίνει, διασκεδάζει, τρώει. Μπράβο, μπράβο, Μαρίτσα μου, πες τα. Και πού νομίζω ότι πηγαίνουμε πια? Σε τίποτα κλαμπ? Μια βόλτα στους φίλους μας στο γεροκομείο πήγαμε προχτές. Αλήθεια λέει? Ναι, ναι, τα βαρέθηκα τα R&B. Τι? Γεια σας! Χρόνια πολλά! Καλώς τους, καλώς τους! Και για την καρτή σου, Βασίλη! Ευχαριστώ. Χρόνια πολλά! Τι κάνετε τώρα, την κόβετε την πίτα? Νομίζαμε πως δεν θα αργόσασταν. Και που ήρθετε δηλαδή μην περιμένετε κομμάτι. Αν θέλετε για το αυτοκίνητο να σας κόψω ένα, αλλά για ανθρώπους δεν κόβουμε φέτος. Χαζομάρες. Και κοίτα, κανόνισε μπεις τίποτα για τη Θεοπούλα μπροστά τους. Όχι, αλλά θα μου πεις και εσύ που ήσασταν και τι κάνετε τόσες μέρες. Και κυρίως θα συμμαζευτείτε. Αυτά της Παναγιώτας είναι. Ίδια ο μπαμπάς τους. Απ' την Παναγιώτα τίποτα δεν πήρανε.